Γεια σας και πάλι. Με το Hurricane στις οθόνες ετοιμαζόμαστε να συνεχίσουμε τη σεζόν. Νούμερο 2 είναι η δεύτερη σεζόν με τα Mecha και Ultra Hurricane στο 40ο επεισόδιο καταφέραμε, όχι πάρα πολύ εύκολα είναι η αλήθεια, ούτε πάρα πολύ δύσκολα. Στο προηγούμενο επεισόδιο να ξεπεράσουμε τους Darkans και να τους στείλουμε πίσω του, στο Darkor, έχοντας τον Electrion, το καινούριο μας άρχοντα, τον άρχοντα Mecha. Και τώρα έχουμε μια μάχη όπου ήταν μάλλον, δεν πρόλαβα να φτάσω να το πω και ήδη έφυγε. Ήταν λοιπόν ο Hurricane από τον αέρα, όχι πολύ ισχυρό, αλλά όχι και πολύ αδύναμος, μπορούσαμε να το καταφέρουμε. Το Zephyr και τον Karak φυσικά στην Ultra έκδοση του. Ο Zephyr, είδατε όλοι στην αρχή του βίντεο τον κωδικό του και πώς κλειδώσαμε πετυχαίνοντάς το μέσα σε ένα φακελάκι. Είναι αρκετά ισχυρό, καλά χτυπήματα, βέβαια η αλήθεια είναι ότι δεν είναι τόσο ισχυρός όσο ο Karak. Όσο μπορούμε μέσα στα βίντεο θα περνάμε τους κωδικούς που έχουμε που βρίσκουμε σε φακελάκια που αγοράζουμε και είναι εύκολο, μπορούμε να τους περνάμε, να ξεκλειδώνουμε τους ήρωες. Υπάρχουν κάποιοι κωδικοί οι οποίοι είναι πολύ παλιοί, δεν τους έχουμε καν, δηλαδή ας πούμε πάρα πολλοί από εσάς, μην απαντάω στον καθένα προσωπικά, πάρα πολλοί έχουν ζητήσει το κωδικό του παλιού πύργου. Όταν ξεκινήσαμε εμείς το παιχνίδι δεν είχαμε κατεβάσει καν την εφαρμογή, το πήραμε, το βάλαμε, είναι σε χαρτάκι, δεν έχουμε το κωδικό. Αν το βρούμε να προσπαθήσουμε να δούμε τι θα γίνει και με αυτόν. Αλλά η ουσία είναι ότι ούτως ή άλλως τους περισσότερους τους κλειδώσαμε όχι με κωδικούς και γι' αυτό παρόλο που παίρνουμε βλέπετε ότι μπορούμε να ανοίξουμε, γιατί δεν τους έχουμε κάποιους σαν κωδικούς, τα έχουμε βάλει, ανεβαίνουμε πάνω ακριβώς για αυτό το λόγο, γιατί τους περισσότερους τους έχουμε ξεκλειδώσει με πετράδια Elstar και ο μόνος τρόπος για να κερδίζεις είναι τα πετράδια Elstar. Έχουμε προχωρήσει στον Hyrok. Ο Hyrok, ο οποίος είχαμε συζητήσει, είναι από τους ήρωες που δεν είναι τόσο πετυχημένοι η μεταφορά τους, αυτή η μετάλλαξή τους μάλλον, στο κόντρο νομίζω η μετάλλαξή τους σε Mecha δεν είναι τόσο πολύ πετυχημένη. Χωρίς να σημαίνει ότι έγινε και άσχημος, αλλά γενικά ήταν από τους αγαπημένους μου στην πρώτη σεζόν. Το έχω ξανασυζητήσει αυτό, ίσως το έχουμε ξαναφέρει, ότι καλό θα ήταν ωραία να διαλέξεις τις στοχές, όπως ας πούμε έχουν και οι αντίπαλοι το δικαίωμα. Τώρα πιστεύω ότι κάποια στιγμή μέσα στην εφαρμογή θα αποφασίσουν και θα βάλουν να μπορείς να παίζεις και με δικαίους αντιπάλους, όπως είναι σε άλλα παιχνίδια. Εμείς ας πούμε παίζουμε το Brawl Stars που παίζουμε με αληθινούς αντιπάλους και αληθινούς συμπαίκτες. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο φοβερά δύσκολο, δεν ξέρω κιόλας. Είναι πολύ ωραία η εφαρμογή, ανεβαίνεις, ακόμα ανεβαίνουμε επίπεδα. Δεν έχουμε φτάσει σε 70 που είναι το τελευταίο, σύμφωνα με τα σχόλια που είχαμε στο προηγούμενο βίντεο και ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Όπου να όμως φτάνουμε, είμαστε πάρα πολύ κοντά. Έλα ένα αφού είσαι και έφυγες. Να το. Λοιπόν, άλλη μία νίκη, προχωράμε δυνατά τώρα και με τον Hyrok, Ultra Carrion, Ultra Hyrok. Τσίμπησε νομίζω και ένα επίπεδάκι ο Hyrok. Οριακά, δεν το πρόλαβα να το δω καλά. Ultra Volcan. Ο αγαπημένος μας Volcan, πολύ ισχυρός παίκτης. Και αυτόν βρήκαμε το κωδικό του, δείτε τον εδώ πέρα. Πάμε λοιπόν μονομαχία με Ultra Volcan, Ultra Carrion και Ultra Zephyr. Στο 34 ο Volcan, νομίζω δεν θα έχουμε πρόβλημα. Έχουμε πει ότι θα κάνουμε κάποια στιγμή ένα βίντεο το οποίο θα είναι μέσα, θα δείχνουμε προπόνηση. Θα κάνουμε δηλαδή με τα 1000 διαμάντια, τα 1000 πετράδια, τόσο κοντεύει ένας χρόνος περίπου, ακόμα διαμάντια. Τα 1000 πετράδια θα αρχίσουμε και θα κάνουμε μια καλή προπόνηση, θα τη χρειαστούμε ούτως ή άλλως. Οπότε σε αυτό το βίντεο
υπολογίζουμε να κάτσουμε σιγά σιγά, γιατί δεν είναι τόσο εύκολο. Πρέπει να περάσεις κωδικούς, να τους γράψεις, μετά να γίνει το μοντάζ στο βίντεο και να περάσουμε σιγά σιγά μέσα όλους τους κωδικούς που έχουμε, ανάλογα με τις σειρές που θα εμφανίζουμε κάθε φορά. Ήδη έχουμε δείξει κάποιους, ας πούμε, δηλαδή σήμερα είναι ήδη ο Ζέφρη και ο Βόλκα, και αναλόγως τις σειρές θα δούμε αυτούς που έχουμε καταγράψει. Όπα, να το Κράιος. Ωραία. Έχουμε ξαναπεί ότι γενικά η Ωμέγα είναι πολύ καλή αναβάθμιση στο Ωμέγα. Ειδικά εδώ πέρα έχουμε Ωμέγα κράτος, είναι καταπληκτικό. Δηλαδή θα μου άρεσε να είναι να τον είχαν και είναι Darkan και δεν γίνεται. Θα μου άρεσε να παίξω τη ζώνη, να τον έχω σαν παίκτη. Να μου δίνει δηλαδή επιλογή και με Darkan πίσω. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι λογικό αυτό, αλλά οκ. Νίκη λοιπόν, άλλη μια νίκη. Έχουμε ξεπεράσει τα 1000 πετράδια, συγγνώμη, όπως έχω έτσι. Οπότε και λογικά δεν θα αρχίσει και αυτό το βίντεο. Μάλλον το πιο πιθανό είναι να είναι αυτό το να βγάλουμε ένα κορμί special αμέσως μετά από αυτό το επεισόδιο ή στο επόμενο. Θα δούμε. Γνωρίζουμε τα πράγματα, πρέπει να φτάσουμε στο τέλος. Στο τέλος δεν θα πολύ καταφέρουμε, νομίζω, που είναι οι Mecha ήρωες, ο Electrion και ο Cosmere, θα χρειαστούν την προπονητούλα, οπότε το πιο πιθανό είναι το επόμενο βίντεο, μάλλον θα βγάλουμε, να έχει να κάνει με την προπονητή. Αυτό είναι και το πιο λογικό. Για να δούμε όμως τώρα εδώ, γιατί να τα αυτά που λέγαμε, να τα. Πάει ο Ράιον. Και ο Ράιον αυτήρωση νομίζω δεν έχει γίνει πολύ πετυχημένη αναβάθμιση. Με διαφορά ο αγαπημένος μου παίχτης στο προηγούμενο του παιχνιδιού. Σαν κορμίτη, σαν παίχτη στο παιχνίδι μου άρεσε αυτή η κίνηση, ειδικά η δεύτερη με τα 5 βέλη, είναι πολύ ωραία. Δεν μου αρέσει τώρα πάρα πολύ σαν φιγούρα, παρά είναι ρομποτικός, όπως να το πω. Ο βοηθάμενος Cosmere εδώ πέρα τα πάει πολύ καλά. Ελπίζω να μην μας δημιουργήσει πρόβλημα. Γιατί ο Ράιν είναι δυνατός παίκτης και. Όπα. Όλοι οι Mecha έχουν πολύ ωραίες κινήσεις. Πολύ ωραίες δεύτερες κινήσεις και του Μόζακ μου αρέσει πολύ. Πάρα πολύ η κίνηση του Μόζακ του Cosmere, για να δούμε. Εντάξει, οκ, δεν νομίζω να έχουμε πρόβλημα, ναι. Όλα καλά. Ακόμα μία νίκη στο στεπάκι μας, τέλεια. Επεισόδιο 44. Έχουμε παίξει 40, 41, 42, 43, 44, μπορεί να πάμε και 45, για να δούμε. Έχουμε εδώ δύο άρχοντες, Ζέφυρ, σταθερά απέναντι το φιλαράκι μας, ο Μέγα Κράτος. Έλα, όλοι, μπράβο, η αγαπημένη μου κίνηση. 1, 2, 3 και υπερτέρα. Όταν κατορθώνω και γεμίζουν όλη την μπάρα του σοκ και οι τρεις παίκτες και έρχεται το υπερτέρας, είναι η πιο ωραία κίνηση. Τάκ, τάκ, τάκ. Αλλά παρόλα αυτά, ανησυχητικά τα φαινόμενα. Άλλες φορές με αυτή την κίνηση εξουδετερώνεις και τρεις αντιπάλους. Και τώρα εδώ πέρα βλέπουμε, τώρα αρχίζει και πέφτει στο πράσινο. Δεν τα βλέπω πολύ καλά τα πράγματα. Το Ζέφυρ δεν το βλέπω να φτάνει μέχρι τέλος, αλλά πιστεύω θα κερδίσουμε. Γέμιση μπάρα, θα προλάβω. Πρόλαβε, εντάξει, οκ. Καμιά φορά παίρνω αυτό το ρίσκο εκεί, αν θα είναι 1 ή 2 και δεν είμαι σίγουρος τι μπορεί να γίνει. Αλλά να το τώρα τα πετυχαίνει πολύ καλά, για να δούμε. Ωραία, άλλη μια νίκη. Πάρα πολύ ωραία. 1030 πετράδια.
Πάμε λοιπόν να περάσουμε στο επόμενο επεισόδιο με Ultra Diakos, 46ο και τελευταίο για το σημερινό επεισόδιο. Ο Diakos ήταν η πρώτη φιγούρα, νομίζω ότι είχαμε κάνει Ultra. Αν θυμάμαι καλά ήταν η πρώτη φιγούρα που δεν θυμόμουν από χθες. Λοιπόν, αλλάξαμε και αντίπαλο, ο Μέγας Κρύπτους. Ελπίζω να μην αποδεχτεί πιο ισχυρός. Pyron. Έχει το Pyron. Diakos. Αντέχει ο Diakos. Αχ. Παρολίγο να προλάβει να λύσει και με πετράδι. Ζέφυρ. Το πάει να το καταρχεί εκεί μαύρη τρύπα. Αλλά αντιστέκεται και όλα δείχνουν ότι θα πάμε σε νίκη, νομίζω πιο εύκολη αυτή τη φορά. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ναι, βέβαια έχουν πάρει, θα προλάβει. Δεν πρόλαβε. Αυτό ήταν σημαντικό χτύπημα και δυστυχώς δεν το πρόλαβε. Γιατί αν προλάβαινε να πάει δεύτερο πετράδι με ολόκληρη την μπάρα ο Ζέφυρ, θα έκανε πολύ ισχυρό πλήγμα. Ήταν ένα πλήγμα που θα επέφερε πολύ ισχυρό στον αντιπαλό. Για να δούμε. Κοιτάξτε που μπήκα χαλαρά και τώρα θα καρδιοχτυπήσουμε εδώ πέρα. Δεν τα βλέπω καλά. Για πάμε. Στο όριο είμαστε. Βγάλ' τον, ναι. Τελευταία στιγμή αρχίσαν να ζορίζουν τα πράγματα. Ζορίζουν. Δεν ξέρω, μπήκα πολύ χαλαρά σε αυτό το παιχνίδι. Έλεγα ότι θα τα καταφέρω και εύκολα. 1031. Ήρθε η ώρα νομίζω σιγά σιγά να αρχίσουμε να μαζεύουμε και να κάνουμε το βίντεο που λέγαμε. Λοιπόν, είμαστε καλά, έχουμε φτάσει στο επεισόδιο 46. Θα συνεχίσουμε είτε με ένα επεισόδιο είτε με την προπόνηση, θα δείξει. Προς το παρόν, γεια σας, like, εγγραφή στο κανάλι, γεια.